του Αντρονίκου τα λένε. Μόνο με τον Λουκά η Αλκή, Κύπριο ποδοσφαιριστή, γιόρταζε χθες για την ονομαστική του γιορτή, όπως και ο συνάδελφος κάτω, ο Λουκάς Θωρίδης. Χρόνια πολλά και στους δύο και σε όλους όσους γιόρταζαν χθες. Κάτι παρατήρησε ο κύριος Αντρονίκου, το είπε στον κύριο Τράτο, που πιο πριν, αν πάμε πιο πίσω, ο κύριος Κλίγκερ είναι που το είπε και εμποδίζουν. Πράγματι τα χαρτάκια αυτά, δεν φαίνεται η γραμμή ορίων του αγωνιστικού χώρου και θα ζητήσει τώρα ο κύριος Τράτος, είναι εκεί και ο πρώτος βοηθός, ο κύριος Παπαπαναγιώτου. Μικρή καθυστέρηση λοιπόν πριν την έναρξη της αναμέτρησης. Θα τον ρωτάει σίγουρα αν τον εμποδίζουν τα χαρτάκια. Εμάς μας εμποδίζουν πάντως, δεν βλέπουμε από εδώ. Πρέπει να είναι πολύ κοντινό το πλάνο για να διαπιστωθεί αν η μπάλα πέρασε εκτός αγωνιστικού χώρου. Αν υπάρχει λύση εκεί και κάποιος γρήγορος τρόπος για να φύγουν αυτά τα χαρτάκια, τότε θα κάνουν το έργο ευκολότερο και των ποδοσφαιριστών αλλά και των διαιτητών. Συμβαίνουν αυτά. Οι ποδοσφαιριστές δεν πρέπει να μείνουν όρθιοι και να περιμένουν, τρέχουν πάνω κάτω, κινούνται για να μείνουν ζεστοί. Εδώ υπάρχει τρόπος, κοιτάξτε πόσο έξυπνος και λειτουργικός τρόπος υπάρχει με αυτό το μηχάνημα που βγάζει αέρα. Μάλιστα, το βλέπουμε και αυτό στα κυπριακά γήπεδα και βρίσκουμε τη λύση με αυτόν τον μοναδικό τρόπο και τα χαρτάκια βγαίνουν εκτός αγωνιστικού χώρου. Πέρσι Αλκή έχασε με 2-0 εδώ στο Αμόξος από την ΑΕΚ. Έχασε με το ίδιο σκορ και στο Γασιζή με 2-0. Δύο νίκες για την ΑΕΚ πέρσι. Η ΑΕΚ που έχει την παράδοση με το μέρος της στις 18 προηγούμενες αναμετρήσεις. Έχει 11 νίκες. 4 η Αλκή, ενώ 3 παιχνίδια έληξαν ισόπαλα. Παραλαμβάνουμε μικρή καθυστέρηση. Όλοι περιμένουν το σφύριγμα της έναρξης από τον κύριο Τράτο και ο κύριος Κασιανός και ο κύριος Νιρ Κλίγκερ, ο οποίος Νιρ Κλίγκερ, επαναλαμβάνουμε, και σωστά καλά έκανε ο Ισραηλινός τεχνικός, εντόπισε και είπε στον κύριο Αντρονίκου για το πρόβλημα με τα χαρτάκια. Το πρόβλημα λύθηκε, όλα είναι εντάξει και ο αγώνας θα αρχίσει. Με δίλεπτη, τρίλεπτη καθυστέρηση. Εδώ ο Νιρ Κλίγκερ. Η ΑΕΚ θα αρχίσει την αναμέτρηση. Είναι ο Νουαφόρ και ο Μάκνο Μοσελίν στην σέντρα. Και αρχίζει η αναμέτρηση. Σφυρίζει για πρώτη φορά ο κύριος Στράτος. Πέμπτη αγωνιστική στο πρωτάθλημα Μαρφίν Λαϊκή, αφιερωμένη στον φετινό ραδιομαραθώνιο. Αλκή ΑΕΚ στο ντέρπι της Λάρνακας. Πάβελ Πέρκ, ο Τσέχος, κάτοχος της μπάλας. Πίσω από τον Παπόε στον Μιχαήλ. Ο Πέρκ στον αρχηγό σήμερα της ΑΕΚ, τον Χάρη Νικολάου, αφού ο Κωνσταντίνος Μινά ξεπέρασε το πρόβλημά του, είναι εντελώς καλά, αλλά προτιμήθηκε τελικά να μείνει στον πάγκο από τον κύριο Κλίγκερ, αφού δεν έκανε κανονικά όλες τις προπονήσεις, ίσως για αυτόν τον λόγο, γιατί επέστρεψε στην ενδεκάδα στα τελευταία παιχνίδια ο Κωνσταντίνος Μινά.
Ο Πέρκ εκτέλεσε. Μπροστά για τον Γκονζάλες, κάνει το γύρισμα, ο Μοσελίν δεν βρίσκει μπάλα, το σουτ που γίνεται έξω από τον Μάρτιν Άμπραχαμ, τον Τσέχο, στο δεύτερο λεπτό. Φτάνει η ΑΕΚ στο ύψος της περιοχής και δημιουργεί ευκαιρία με τον Άμπραχαμ. Από το γύρισμα του Γκονζάλες, ο Μοσελίν δεν βρήκε μπάλα, την βρήκε ο Άμπραχαμ, αλλά όχι όπως θα ήθελε, γι' αυτό και η μπάλα πήγε έξω. Στο δεύτερο λεπτό. Ο Κυριάκου κατεβάζει στον Μεσίκα. Πλάγιο για τους φιλοξενούμενους. Νουαφόρ πάτησε, γύρισε, δεν βρήκε όμως στην πάσα τον Μεσίκα. Το πλάγιο είναι για τους παίχτες της ΑΕΚ με τον Κυριάκου να ρίχνει στον Μοσελίν. Και πάλι ο νεαρός τσιπάει στον Βραζιλιάνο, στριφογυρίζει, πάσα στον Άμπραχαμ. Εξαιρετική πάσα στον Μεσίκα, πέφτει κάτω, τίποτα από τον κύριο Τράτο και αυτό φάνηκε στην με πρώτης. Η Αλκή τώρα για πρώτη φορά μπροστά με τον Ζάτη να μην βρίσκει τον Ρούγκα. Ήταν και ο Λίμα. Βλέπουμε ξανά εδώ ότι δεν υπήρχε τίποτα. Αν πάμε λίγο πίσω, παιδιά, έχασε το βηματισμό του περισσότερο ο Μεσίκα. Εδώ δεν υπάρχει κάτι κανονικό. Έχασε, όπως είπα και πιο πριν, περισσότερο το βηματισμό του ο Μεσίκα, ο Ισραηλινός, και έπεσε κάτω. Μπροστά παγιά το Μοσελίν, πέφτει κάτω και κάνει φάουλ στη συνέχεια αυτός στον Ανιουέτ. Εδώ ξανά ο Μοσελίν, μπάλα βρίσκει ο Ανιουέτα, πέφτει κάτω ο Μοσελίν, σηκώνει και τα πόδια και κάνει φάουλ σωστά. Αυτό έπρεπε να υποδειχθεί και αυτό υποδείχθηκε από τον κύριο Τράτο, το φάουλ από τον Μάκρο Μοσελίν. Συνέχεια στο παιχνίδι θα δώσει ο Αλβανός, ο Ισλιχίντη, πάνω στο Μεσίκα. Κλείστηκε από τον Ανιουέτα. Μπροστά τώρα είναι η Αλκή με τον Έτκαρ. Η πάσα του πάνω στον Μαγέμπι. Παπόε. Μιχαήλ Νικολάου. Πέμπτο λεπτό στο Ράφαελ Κρουμπαμόχος του Αλκία εκ 0-0. Η αυλαία της αγωνιστικής άνοιξε χθες. Για να δούμε εδώ την φάση. Πρόλαβε απέναντι και έκανε το γύρισμα ο Γκονζάλες, κέρδισε το πλάγιο. Χθες είχαμε 3 λοιπόν αναμετρήσεις. Ατρόμητος Απόπ Νήρας 0-2, Απόλλων Ένωση 4-0 και Ανόρθωση Πάφος 0-0, λευκή ισοπαλία. Αυτό είναι που μένει, αλλά και το χαμένο πέναρτι στο τελευταίο δευτερόλεπτο του Λούκα Σόση. Ζάντι προσπαθεί να βγάλει την Αλκή μπροστά, Λίμα. Εξαιρετική ενέργεια από τον Πορτογάλο, ανοίγει δεξιότερα στον Έτκαρ, κάνει κίνηση ο Μπαλάν. Έτκαρ σηκώνει στο ύψος της περιοχής για τον Ζάντι. Ο Σίλβα δεν βρίσκει καλά την μπάλα και πάλι ο Ιρανογερμανός παλεύει ανάμεσα σε 3. Ο Άμπραχαμ για τον Μπέρκ, μπροστά για τον Νουαφόρ, έγινε φάουλ από τον Ανιουέτα, ήταν πολύ κοντά και στη σωστή θέση ο κύριος Στράτος και σφύριξε την παράβαση. Νικολάου εκτελεί για τον Μιχαήλ. Μπροστινή παγιά για τον Κυριάκου. Έδωξε ο Παλάν, ο Ρουμάνος, σε πλάγιο.
Ζάντι, έξυπνα στον Έτκαρ. Κέρδισε το φάουλ ο Πορτογάλος με την παρέμβαση του Νικολάου. Θα το εκτελέσει ο Μπαλάν. Ο Έτκαρ αγωνιζόταν πέρσι στην Ποαβίστα. Έπαιξε σε Μάλαγα, Χετάφε. Πέρασε και από τη Ρεάλ Μαδρίτης. Μπροστά η Αλκή με Φεριτόμ στην εξωτερική πλευρά των δικτύων του Μαγέμπη στο 7ο λεπτό. Εδώ ξανά η φάση, καλός συνδυασμός, από κανονική θέση φεύγει ο Ζάντι. Κλείστηκε από τον Μιχαήλ και βρήκε την εξωτερική πλευρά των δικτύων του Μαγέμπη. Εδώ ο Ζάντι. Από ένα σουτ στα πρώτα 7 λεπτά, στο δεύτερο λεπτό ο Άμπραχαμ για την ΑΕΚ και ο Ζάντι στο 7ο λεπτό. Σουτ για λογαριασμό της Αλκής. Έτκαρ. Στήριγμα πίσω στον Μπαλάν, πάσα μπροστά στον Ζάντι, φάουλ από τον Νικολάου. Ο Τζένιτς θα το εκτελέσει. Με στόχο τον Ντασίλβα, ο Πέρκ προς τα πίσω, ο Παπόε ακόμη πιο πίσω στον Μαϊέπι, τον Καμερουνέζο τερματοφύλακα της ΑΕΚ. Ντασίλβα, έξυπνη πάσα για τον Λίμα. Δεν υπάρχει φάουλ σύμφωνα με τον κύριο Τράτο. Έμεινε κάτω ο Λίμα, σηκώθηκε και κάτω ο Πέρκ. Τώρα φαίνεται υπήρξε εκεί η επαφή. Ο Πέρκ πρέπει να χτύπησε με τον Παπόε. Συγκρούστηκαν οι δύο της ΑΕΚ, ίσως να παρεμποδίστηκε όμως και ο Λίμα. Προσπάθεια των δύο να τον σταματήσουν. Ο κύριος Στράτος ήταν πολύ πιο κοντά, αυτός είναι που αποφασίζει. Εμείς βλέπουμε και 2-3 replay. Σηκώνει οι ποδοσφαιριστές για προθέρμανση ο κύριος Νιρ Κλίκερ. Ο Δασκαλάκης, ο Μέντες και ο Τζόσουα πάνε για προθέρμανση. Ο Τζένις εκτελεί το φάουλ πίσω για τον Λουκά. Απέναντι τώρα στον Αντίνιο, ο οποίος αφήνει στον Ρούγκα. Έμεινε κάτω ο Λίμα. Του έγινε φάουλ, το σφυρίζει ο κύριος Τράτος. Εδώ οι ποδοσφαιριστές της ΑΕΚ που πήγανε για ζέσταμα. Άλλη μια προσπάθεια της Αλκής μπροστά χωρίς αποτέλεσμα, η μπάλα στα χέρια του Τζόσλεϊν Μαϊέμπι. Πέρκ, αργός ο ρυθμός, με μόλις 2 σούτ, ένα για κάθε ομάδα στα πρώτα 10 λεπτά. Όρθιος ο κύριος Νιρ Κλίκερ μπροστά από τον πάγκο του. Δεν έχει σηκωστεί ακόμα, έτσι Λουκά, και μας ενημερώνεις για το τι γίνεται σε αυτά τα πρώτα 10 λεπτά στους δύο πάγκους. Ο κύριος Κασιανός είναι ακόμη στον πάγκο του. Τι γίνεται κάτω? Να κάνουμε αρχή από τους γηπεδούχους. Ο κύριος Κασιανός σε μία-δυο εντολές προς ποδοσφαιριστές τους, κυρίως τον Έτκαρ, τον ανεβαίνει αρκετά ψηλά σε αντίθεση με τον Λίμα που παραμένει πιο πίσω στο χώρο του κέντρου. Από εκεί και πέρα σε Ντανιέλ Μπαλάν να προσέξει τα ρήγματα από τον Μεσίκα, ενώ σε αντίθεση με τον Νιρ Κλίνκερ οι εντολές που έδωσε μέχρι στιγμής ήταν για τον Μάκρο Μοσελίν να πάρει περισσότερο μπάλα, να προσέξει και να σπρώξει την ομάδα του μπροστά. Νουαφόρ για τον Μεσίκα. Κάνει κίνηση ο Μοσελίν, δοκιμάζει σούτ ο Ισραηλινός. Σταμάτησε εκεί η προσπάθεια της ΑΕΚ. Ρούγκα,
Ντασίλβα, Ζάντι, Μιχαήλ. Εκεί στο χώρο του κέντρου χάθηκε η μπάλα για την Αλκή. Άμπραχαμ, στήριγμα στον Κυριάκου με τη μία και πάλι για τον Τσέχο. Μοσελίν θα αλλάξει παιχνίδι απέναντι για Παπόε. Μπροστά του ο Λίμα. Πάει πίσω η μπάλα, ο Νουαφόρ πιέζει τον Λουκά που διώχνει όπως μακριά. Μιχαήλ με πολύ άνεση τώρα. Αυτό δεν το πιέζει κανείς. Θα δώσει παράλληλη πάσα στον Πέρκ. Και πάλι για τον Μιχαήλ. Νουαφόρ, πιο ψηλά ο Τζένιτς έδιωξε. Με το στήθος ο Ζάντι στον Ντασίλβα. Και πάλι ο Ζάντι γυρίζει με εξωτερικό φάλτσο, πάσα στον Ντασίλβα. Που δύναμη μπαίνει στην περιοχή, κάνει πάσα για τον Λίμα. Ευκαιρία για την Αλκή, διώχνει ο Μιχαήλ σε κόρνερ. Το πρώτο στην αναμέτρηση. Στο 13ο λεπτό, κόρνερ για τους γηπεδούχους. Πάει απέναντι ο Έντγκαρ Πατρίσιο να το εκτελέσει. Τέσσερις κόκκινοι στην μεγάλη περιοχή του Μαγέμπη. Είναι και ο Ρούγκα, τώρα έγιναν 5. Ο Λουκά κατεβάζει στον Ανιουέτα. Τον παρεμπόδισε εκεί ο Μοσελίν. Η ΑΕΚ θέλει να βγει γρήγορα μπροστά με τον Μεσίκα. Πάσα του απέναντι για τον Γκονζάλες. Το σταμάτησε ο Ραντίνιο με φάουλ. Πάνω και το σημαίακι του κυρίου Τούρου. Και εδώ ο Έκτορ Γκονζάλες, ο Βενεζουελάνος. Και στο φάουλ ο Έρες Μεσίκ. Το αριστερό εκτελεί πάνω στον Χίτι. Με τα χέρια γρήγορα για τον Έντγκαρ. Έχει αρκετό καιρό χώρο μπροστά του, τον εκμεταλλεύεται, τον καταδιώκει ο Μιχαήλ και πιο πίσω είναι ο Νικολάου. Έντγκαρ, έξω η μπάλα, είναι κατοχή για την ΑΕΚ. Φάνηκε αυτό, βρήκε μπάλα ο Μιχαήλ, πήγε στα πόδια του Έντγκαρ. Εδώ θα φανεί, τα πόδια του Έντγκαρ, έφυγε η μπάλα έξω. Μπροστά η Αλκή τώρα. Ο Ζάντι για τον Ντασίλβα, είναι και ο Λίμα για στήριγμα. Το σταματά υποδειγματικά ο Νικολάου. Μερικά τον Ντασίλβα και ο Γκονζάλες σίγουρα θα βγάλει εκτός την μπάλα. Δραματίστηκε ο Ντασίλβα πάνω στην φάση βέβαια, γιατί να, εδώ ο Νικολάου μπάλα σταμάτησε, πέφτοντας χτύπησε ο Ντασίλβα στον ώμο, γιατί το χέρι του κρατάει. Ναι, εδώ χτύπησε άσχημα στον δεξί του ώμο, πέφτοντας. Για τον Ιρκλίγκερ, τον είδατε στον πάγκο, εκμεταλλεύονται την διακοπή. Είναι και ο Κωνσταντίνος Μινά μαζί με τον βοηθό του κ. Κλίγκερ, ο Λουίς Στεφανή. Είναι και ο ίδιος τώρα εκεί, τα λένε με τον αρχηγό τον Χάρη Νικολάου. Μεταφέρθηκε εκτός ο Ντασίλβα. Δεν δείχνει να είναι κάτι σοβαρό. Νικολάου. Επέστρεψε ο Ντασίλβα. Δεν έχει κάτι το σοβαρό.
Μπροστά πάσα για τον Μοσελίν, έξω η μπάλα από τον Λίμα. Παπόε. Γυρίζει πίσω στον Μιχαήλ που κάνει το γέμισμα. Εύκολη δουλειά για τον Ίσλι Χίντι. Έτκαρ πιο μπροστά στον Μπαλάν. Έχασε το βηματισμό του, το μαρκάρει ο Κυριάκου και ο Μεσίκα στην φάση. Στήριγμα στον Έτκαρ. Έγινε λάθος. Κυριάκου. Πάσα στον Άμπραχαμ. Και πάλι Κυριάκου για τον Μεσίκα. Μιχαήλ. Κάθετη. Πολύ καλή πάσα στον Γκονζάλες που παίρνει μπάλα τώρα από τον Παπόε. Γυρίζει στην περιοχή για τον Νουαφόρ. Κόρνερ. Το πρώτο για την ΑΕΚ τώρα. Ο Τζένιτ το παραχωρεί. Στο 18ο λεπτό. Όλα στην ζυγαριά ίσα μέχρι στιγμή στα 18 λεπτά. Από ένα στόχο σουτ και από ένα κόρνερ οι δύο ομάδες. Η κατοχή κάπου εκεί θα είναι. Μοιρασμένη και αυτή στη μέση. Το κόρνερ της Αλκής που εκτελέστηκε πριν από ένα 5 λεπτό δεν είχε κάτι το θετικό για τους παίχτες της Αλκής. Ο Μεσίκα εκτελεί τώρα το κόρνερ της ΑΕΚ. Πιο ψηλά ο Ανιουέτα διώχνει. Μια μικρή ασυνεννοησία και πάλι ο Ανιουέτα. Γίνεται σούτ, ο Μοσελίν, ο Χίντι σε κόρνερ. Στο 18ο λεπτό η πιο μεγάλη ευκαιρία στον αγώνα με το αριστερό δυνατό σούτ από τον Μάκρο Μοσελίν. Ο Ίσλι Χίντι του λέει όχι. Πήγε ο ίδιος να εκτελέσει το κόρνερ, ο Μάκρο Μοσελίν, ο Ίσλι Χίντι και ο Ρούγκα μαζί με τον Γκονζάλες δέχονται παρατηρήσεις από τον διαιτητή για τα μαρκαρίσματα εκεί στην περιοχή. Ο Μοσελίν εκτελεί, βγήκε ο Χίντι, πιο μακριά θα διώξει ο Έτκα. Ο Παπόε τελευταίος. Πάσα αριστερά στο Μοσελίν και πάλι. Γίνεται κίνηση από τον Μεσίκα, ελέγχει εκεί ο Τζένιτς, αφήνει στον Χίντι. Εδώ ξανά το κόρνερ που εκτέλεσε ο Μεσίκα για την ΑΕΚ. Πιο ψηλά ο Ανιουέτα, εκεί η ασυνεννοησία. Και στη συνέχεια το σούτ με το αριστερό από τον Μάκρο Μοσελίν. Μπροστά με τον Νουαφόρ η ΑΕΚ γυρίζει πίσω λαθασμένα, ενώ ήταν δύο στην περιοχή, ο Μοσελίν και ο Μεσίκα που περίμεναν. Ο Όρθιος ο Κασιανός φωνάζει για τους ποδοσφαιριστές του να ανέβουν γρήγορα και να εκμεταλλευτούν την αντεπίθεση αυτή. Γύρισαν οι ποδοσφαιριστές της ΑΕΚ, ο Έτκαρ πιο ψηλά από τον Κυριάκου, πάνω το σημαίακι του κυρίου Παπαπαναγιώτη. Να σε θέση offside το Ζάτι. Ο Πέρκλ για τον Νικολάου. Ο αρχηγός σήμερα της ΑΕΚ τροφοδοτεί τον Μιχαήλ. Κάθε την πάσα του Μιχαήλ για τον Νουαφόρ. Άμπραχαμ, ο Γκονζάλες ευνοείται από τις κόντρες. Η παγιά του ακριβίας για τον Μεσίκα που κάνει το γύρισμα, διώχνει ο Λουκά. Το ίδιο σκηνικό μπροστά η ΑΕΚ και αντεπίθεση Αλκή τώρα με τον Έτκαρ να προλαβαίνει και να κάνει τη σέντρα στην περιοχή, στο ύψος της περιοχής. Ο Λίμα το σουτ, γκολ 1-0 για την Αλκή. Στο 21ο λεπτό. Ο Γκάπριελ Λίμα, ο Βραζιλιάνος ανοίγει το σκορ.
Με υποδειγματικό τρόπο η Αθάνατη βγήκε μπροστά, ξεδιπλώθηκε στην αντεπίθεση. Αυτό ζήτησε ο Κασιανός, να παίξουν γρήγορα. Εξαιρετική δουλειά από τον Έντγκαρ Πατρίσιο. Εξαιρετική η παγιά του. Τα βλέπουμε όλα αυτά στην επαναληπτική προβολή. Έτρεξε, πρόλαβε την παγιά ο Έντγκαρ. Σημαδεύει και βρίσκει τον Λίμα. Δυσκολεύτηκε λίγο να σταματήσει την μπάλα, αλλά όταν τη σταμάτησε την έστειλε εκεί που έπρεπε, στα δίχτυα του Μαγέμπη. Αλκή. ΑΕΚ 1-0 στο 19ο λεπτό. Προς 20ο λεπτό ανοίγει το σκορ. Η ΑΕΚ προσπαθεί να αντιδράσει. Φάουλ επιθετικό όμως χρένεται στον Νουαφόρ. Τζόσεφ Νουαφόρ δεν συμφώνησε με τον κύριο Τράτο. Εδώ ο κύριος Κασιανός και εδώ ο τερματοφύλακας της ομάδας, το Ίσλι Χίτι, που θα δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Είναι το δεύτερο γκολ που σημειώνει ο Λίμα φέτος στο πρωτάθλημα για την Αλκή. Πέτυχε και ένα ο Ζάντι και ο Κωνστασιλίας στην πρώτη αγωνιστική. Ο Ντασίλβα πέτυχε ένα γκολ. 2 Λίμα. Αυτά είναι τα γκολ για την Αλκή. Μπαλά με δύναμη. Από την κόντρα η μπάλα πάει στον Κυριάκο, βγάζει μπροστά για τον Νουαφόρ, πλάγιο για την Αλκή. Φάουλ για την ΑΕΚ τώρα, σφυρίζει ο κύριος Στράτος, διαμαρτύρεται ο Ζάντι Φερντόμ. Ο Μοσελίν εκτελεί πίσω στον Μιχαήλ. Πάβελ Πέρκ. Θα πρέπει να ανέβει η ΑΕΚ. Διώχνει ο Μπαλάν, κατεβάζει στον Έντγκαρ. Πίεση από τον Μεσίκα. Καλή ενέργεια από τον Κυριάκο και φάουλ από τον Μπαλάν. Ο Νεαρός. Κυριάκου γυρίζει πίσω τώρα γιατί είναι στημένη φάση, αυτός και ο Παπόε. Στις στημένες φάσεις λόγω ύψους περισσότερο, ο Παπόε και ο Κυριάκου μένουν πίσω. Ο Μοσελίν πίσω από την μπάλα εκτελεί στο δεύτερο δοκάρι, ο Χίντι βγαίνει, μαζεύει πρώτου πανύψηλου αμυντικού της ΑΕΚ, του Μιχάλη Μιχαήλ. Πίσω γυρίζει και ο Άμπραχαμ και ο Πάβελ Πέρκ γρήγορα. Ο Ζάντι έχει μπάλα στα πόδια, Ρούγκα. Ναντίνιο, δεν πήγε το παιχνίδι της Αλκής πολλές φορές από τα αριστερά. Τα δεξιά στον Έντγκαρ κινούνται περισσότερο και αναπτύσσονται οι γηπεδούχοι. Μοσελίν γυρίζει το σώμα του και κάνει πάσα στον Άμπραχαμ, αυτός πιο μπροστά στον Γκονζάλες, κάνει κίνηση ο Παπόε. Κάθετη πάσα στον Νουαφόρ τελικά, κλεισμένος από 2, πάει και τρίτος εκεί ο Ρούγκα, βρίσκει τρόπο Νουαφόρ και τον Παπόε, ο Νουαφόρ και πάλι και ο Τζένιτς μακριά να φύγει μπάλα. Ο Κυριάκου κατέβασε και ψάχνει συμποδοσφαιριστή του, είναι εκεί ο Νικολάου. Άμπραχαμ, καλή κίνηση, απέφυγε τον Ρούγκα. Ο Τσέχος συνδυάζεται με τον Μοσελίν, αυτός δεν θα βρει τον Γκονζάλες και πάλι ο Μοσελίν έχει δεύτερη ευκαιρία αφού ο Ζάντι δεν τα κατάφερε να διώξει. Μοσελίν κάνει το σούτ έξω στο 26ο λεπτό. Δεύτερο σούτ για τον Μοσελίν στο παιχνίδι. Το πρώτο βέβαια ήταν καλύτερο στο 18ο λεπτό, αφού είχε πορεία προς την εστία η μπάλα, την έδιωξε σε κόρνερ ο Χίντι. Τώρα το σούτ του Βραζιλιάνου ήταν άστοχο. Ο Κυριάκου στο πλάγιο.
Ο Πέρκ. Παράλληλη πάσα για τον Άμπραχαμ. Ο Τσέχος σηκώνει κεφάλι και στέλνει πάσα στο Μεσίκα. Κατεβάζει αυτός εκεί όπου ο Τζέριτς διώχνει, όπως